Γεια σας, είμαι η Αλεξία Καλογεροπούλου. Γεια σας, είμαι η Ρούλα Καρακούση. Τοπικές κουζίνες και τοπικά προϊόντα είναι σημείο το θέμα μας. Και έχουμε στο στούντιο τον κύριο Δημήτρη Μακρυδάκη, που έχει κατάστημα με κρητικά παραδοσιακά προϊόντα. Καλησπέρα, ευχαριστούμε που ήρθατε. Να είστε καλά. Τι ωραία πράγματα παράγει η Κρήτη, κύριε Μακρυδάκη? Από πού να αρχίσουμε? Καταρχήν στην Κρήτη τρώμε πάρα πολύ κρέας, το οποίο το συνδυάζουμε βέβαια με διάφορα κρητικά προϊόντα, όπως είναι παξιμάδια, όπως είναι τα τυροκομικά, έχουμε το ξύγαλο, έχουμε διάφορα πράγματα που το συνδυάζουμε με το κρέας. Στο μαγαζί ο κόσμος που έρχεται, το δικό σας τι προτιμάει? Στο μαγαζί και το παξιμάδι είναι αυτό που προχωράει πάρα πολύ, αλλά και τα τυροκομικά προϊόντα, τα οποία δεν μπορεί να τα βρει έξω, πιστεύω. Δηλαδή τα δικά μας κρητικά μαγαζιά είναι η αυθεντία στα κρητικά προϊόντα. Από ποτά, τι πίνετε? Από ποτά, κρασί φυσικά είναι το πρώτο και η τσικουδιά η παραδοσιακή, η οποία τσικουδιά σερβίρεται με άλλο τρόπο. Δηλαδή με το κρέας, δεν μπορούμε να πιούμε τσικουδιά. Φτιάχνουμε ένα ντάκο, φτιάχνουμε το τυρί, το παξιμάδι, όλα αυτά μαζί και πίνουμε τυράκι ή την τσικουδιά όπως τη λέμε. Θα κάνετε ωραία γλέντια. Και φυσικά κάνουμε ωραία γλέντια, το συζητάμε. Πώς διασκεδάζουν οι κριτικοί? Οι κριτικοί περισσότερο διασκεδάζουν σε παρέες μικρές. Αλλά το καλοκαίρι βασικά διοργανώνονται σε κάποια χωριά κάποια πανηγύρια. Τα οποία μαζεύεται ο κόσμος πάρα πολύ εκεί, ακούμε κριτικά. Παίζουν και νησιώτικα βέβαια, για κάποιους που δεν είναι κριτικοί και έρχονται. Και πίνουμε κρασί, τσικουδιά, έχουμε το κρέας, τα τυριά μας και περνάμε πάρα πολύ καλά. Χειμώνα, καλοκαίρι αυτό ή στο οργανωμένο? Όχι, το καλοκαίρι γίνονται. Τα πανηγύρια γίνονται το καλοκαίρι. Το χειμώνα σε κανένα γάμο. Είστε οργανωμένοι, έχετε συλλόγους? Έχουμε συλλόγους πάρα πολλούς εδώ στην Αθήνα. Είστε πολλοί εδώ στην Αθήνα? Είναι πολλοί συλλόγοι στην Αθήνα. Μπορεί οποιοδήποτε να πάει να γραφτεί και είναι καλό κάποιος ο οποίος είναι κριτικός και δεν είναι γραμμένος στο σύλλογο να πάει να γραφτεί, γιατί πρώτα απ' όλα βρίσκει φίλους και οργανώνεται καλύτερα από εμάς. Συγκεντρώσεις? Συγκεντρώσεις κάνουμε στους συλλόγους. Το οποίο φτιάχνουμε κάποια φαγητά στους συλλόγους, πηγαίνουμε τις Κυριακές, χορεύουμε, τρώμε και πίνουμε. Εδώ στην Αθήνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και να είστε καλά. Που ήσασταν μαζί μας.